Ταξιδεύοντας με την κουζίνα. Οδηγηθείτε σε ένα μαγικό ταξίδι γεύσεων αλλά και γνώσης. Δοκιμάστε γκουρμέ πιάτα της ελληνικής αλλά και διεθνής κουζίνας. Ταξιδεύοντας με την κουζίνα. Μία εκπομπή με ταξιδιωτικές αποδράσεις, λαχταριστή, από ανθρώπους που έχουν πάθος με το φαγητό και τη γαστρονομία. Καταξιωμένοι σεφ μας αποκαλύπτουν τα μυστικά της τέχνης τους. Με οδηγό τα ποιοτικά ελληνικά προϊόντα μας χαρίζουν πρωτότυπες, υγιεινές και κυρίως εύκολες συνταγές. Ταξιδεύοντας με την κουζίνα. Ακολουθήστε μας!